να επιστρέψουμε μετά από αυτό το βίντεο και να ξεκινήσουμε την εκπομπή μας, να ξαναμπούμε σιγά σιγά στο εορταστικό κλίμα. Και για να ολοκληρωθεί όλη αυτή την αμφίεση, θέλω το ξεσκονόπανό μου. Λοιπόν, ξεκινάμε. Και πάμε να ξεκινήσουμε και τη σημερινή μας εκπομπή. Η Eurovision λοιπόν είχε την τιμητική της αυτή την εβδομάδα. Ο Λούκας Γιόρκας ήταν ο μεγάλος τυχερός. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς πέρασε αυτή η βραδιά και πώς βγήκε το κομμάτι του πρώτο μετά από ψηφοφορία Κριτικής Επιτροπής και κοινού. Το Watch My Dance λοιπόν από τον Λούκα Γιόρκας και τον Στέρο Μακ είναι το τραγούδι το οποίο ψηφίστηκε να εκπροσωπήσει φέτος στην Ελλάδα στη Eurovision. Το Watch My Dance έδωσαν το εισιτήριο για τη φετινή Eurovision κοινό και Κριτική Επιτροπή το βράδυ της Τετάρτης. Ο Λούκας Γιόρκας μαζί με τον Στέρο Μακ θα συμμετάσχουν στον πρώτο ημιτελικό, ο οποίος θα γίνει στις 10 Μαΐου στο Düsseldorf. Το τραγούδι λοιπόν που θα εκπροσωπήσει την ΕΡΤ στη Eurovision του Düsseldorf επιλέγει κατόπιν ψηφοφορίας από το κοινό και από Κριτική Επιτροπή, η ψήφος των οποίων μέτρησε εξίσου. Το Watch My Dance θα διαγωνιστεί στον Α ημιτελικό της διοργάνωσης στις 10 Μαΐου στο Düsseldorf, ενώ στις 12 Μαΐου θα γίνει ο Β ημιτελικός και ο μεγάλος τελικός θα είναι στις 14 Μαΐου. Εσείς είστε ευχαριστημένοι με αυτό το αποτέλεσμα και πώς νομίζετε ότι θα πάει το τραγούδι του Λούκας? Θα πέσω εγώ ξανά